Λοιπόν, και είμαστε τώρα να καλημερίσουμε τον πρώτο μας καλεσμένο που είναι ο Γιάννης Κουτσομίτης, αρθρογράφος, αναλυτής για ευρωπαϊκά θέματα, διευθυντής του Kappa News και συνεργάζεται βεβαίως, δίνει ανταποκρίσεις, κάνει αναλύσεις σε αρκετά ξένα μέσα ενημέρωσης και αρθρογραφεί κατά διαστήματα και σε ιστοσελίδες και εφημερίδες. Μπροστά μου σήμερα έχω ένα κομμάτι του στην ΑΗ Εφημερίδα, η νέα σελίδα στα ελληνοτουρκικά και σκληρή πραγματικότητα. Θέματα της επικαιρότητας, όλα που θα συζητήσουμε τώρα, θα μας βοηθήσει ο Γιάννης να τα βάλουμε σε μια σειρά σκέψης. Καλημέρα κύριε Κουτσομίτη, καλημέρα σας. Καλημέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε πολλά. Να ξεκινήσουμε από αυτό το οποίο το είχα και φυλάξει και από εδώ και λίγες μέρες, για τα ελληνοτουρκικά. Ποια είναι η σκληρή πραγματικότητα σε αυτή τη νέα σελίδα που γράφετε? Η σκληρή πραγματικότητα είναι ότι πέρα από την εξαιρετική και συγκινητική αλληλεγγύη που επιδείχθηκε από τον ελληνικό λαό και φυσικά είδαμε και τη στάση των διασωστών και πώς οι δύο λαοί ξαφνικά ανακάλυψαν ότι υπάρχει αλληλεγγύη ανάμεσά τους πέρα από αυτή τη φυσική καταστροφή. Δυστυχώς το δόγμα το αναθεωρητικό της Τουρκίας παραμένει ζωντανό παρά το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η Τουρκία βρίσκεται σε μια πάρα πολύ μεγάλη κρίση επειδή το εύρος της καταστροφής είναι τεράστιο και είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτή η κυβέρνηση να το αντιμετωπίσει χωρίς μια διεθνή βοήθεια. Από εκεί και πέρα όμως, αυτό που αναφέρω και στο άρθρο είναι ότι αυτή τη στιγμή είχαμε τρία ουσιαστικά ωφέλη από αυτή την εξέλιξη. Το ένα είναι ότι ξανάρχισαν να μιλάνε οι δύο κυβερνήσεις. Mm-hmm. Αν θυμόμαστε καλά, το τελευταίο διάστημα είχε διακοπεί πλήρως η επικοινωνία ανάμεσα στις κυβερνήσεις των δύο χωρών και μάλιστα ακούγαμε και διάφορες προσβλητικές εκφράσεις από την τουρκική ηγεσία ότι θα ξαναμιλήσουν με τον Έλληνα Πρωθυπουργό κλπ. Αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει αυτός ο διάβλος επικοινωνίας που είναι σημαντικός. Το δεύτερο είναι ότι πλέον η Τουρκία βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη θέση και δεν είναι αντικειμενικά ικανή να δημιουργήσει εντάσεις, προβλήματα εξωτερικεύοντας τα εσωτερικά τις εσωτερικές της ανισορροπίες. Αυτή τη στιγμή να φανταστείτε, ανακοινώθηκε χθες ότι στις 16 Μαρτίου θα γίνει μια διεθνής διάσκεψη για την προσέλκυση οικονομικής βοήθειας για την ανοικοδόμηση της Τουρκίας. Αυτή τη στιγμή η Τουρκία βρίσκεται σε αναζήτηση διεθνών ισορροπιών και διεθνών ενισχύσεων παρά σε αντίθεση με το ζήτημα της εξωτερήκευσης της εθνικιστικής ρητορικής που είχε το προηγούμενο διάστημα. Και το τρίτο, για μένα πιστεύω πολύ θετικό αποτύπωμα αυτής της συγκυρίας είναι ότι αυτή η επιθετική ρητορική του κυρίου Ερντογάν και της ηγεσίας της Τουρκίας απέναντι στην Ελλάδα κατέρευσε με πάταγο και μάλιστα κατέρευσε στα μάτια του τουρκικού λαού. Δεν μπορεί ο κύριος Ερντογάν πλέον να απευθύνει τόσο επιθετική και σκληρή επίθεση κατά της Ελλάδας, λέγοντας ότι η Ελλάδα εποφθαλμιά την Τουρκία, θέλει να της κάνει κακό και όλα αυτά θα έρθουμε ένα βράδυ ξαφνικά, τη στιγμή που οι Έλληνες έδειξαν τέτοια αλληλεγγύη απέναντι στο τουρκικό λαό. Άρα πέρα από την πραγματικότητα που είναι ότι το βαθύ κράτος της Τουρκίας, το κατεστημένο, ακόμα και η πλειοψηφία της πολιτικής της ηγεσίας υποστηρίζει ακόμη, δεν έχει καταρρύψει αυτό το αναθεωρητικό δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, των πυρζων ζωνών και όλα αυτά τα υπόλοιπα που τα ξέρουμε τελευταία χρόνια. Αυτές οι τελευταίες εξελίξεις, πιστεύω, δημιουργούν ένα παράθυρο ευκαιρίας για να μπουν τα πράγματα σε μια διαφορετική τροχιά. Mm-hmm. Ίσως όχι άμεσα να δούμε αποτελέσματα ουσιαστικής βελτίωσης, αλλά τουλάχιστον να αρχίσουμε να συζητάμε για να δούμε ποιος θα είναι ο δρόμος που μπορεί να οδηγήσει σε μια καλύτερη μέρα στη σχέση των δύο κρατών. Ναι, όπως σημειώνεται και στο άρθρο σας στην ΑΗ Εφημερίδα, οι προσπάθειες αποκλιμάκωσης των σχέσεων μεταξύ των δύο χωρών είχαν ήδη ξεκινήσει εδώ και κάποιους μήνες. Δεν το ξέρει ο πολύς ο κόσμος αυτό, εσείς τα παρακολουθείτε. Με την διαμεσολάβηση της γερμανικής κυβέρνησης 16 Δεκεμβρίου στις Βρυξέλλες, μεταξύ συνάντηση της Διπλωματικής Συμβούλου του Πρωθυπουργού της κυρίας Μπούρα με τον σύμβολο του Τούρκου Προέδρου τον κύριο Καλίν. Αλλά τώρα πλέον, όπως λέτε,
η προσπάθεια, ο σεισμός, αυτή η μεγάλη καταστροφή αλλάζει λίγο το σκηνικό, μέχρι ποιο βαθμό, μήπως βιαζόμαστε και λίγο ή μήπως αυτό το ερωτικό κλίμα, σημειώνω πολύ συχνά την αναφορά του δικού μας Υπουργού Εξωτερικών, του κυρίου Δένδρα, στον καλό μου φίλο τον Μεβλούτ. Τώρα δεν πάει πολύς καιρός που ήταν άλλη η φρασεολογία που χρησιμοποιούσαμε και εμείς. Ακριβώς. Θα έλεγα ότι ισχύουν και τα δύο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας που έχει δημιουργήσει αυτή η τραγική συγκυρία, το οποίο πιστεύω παρά το προεκλογικό κλίμα και την προεκλογική διαδικασία που υπάρχει στις δύο χώρες, θα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Διότι από εκεί και πέρα, όταν θα πέσει η σκόνη, όταν όλος αυτός ο αχός της καταστροφής θα περάσει, είναι πολύ πιθανό οι δυνάμεις οι οποίες έχουν χτίσει όλο αυτό το αναθεωρητικό αφήγημα στην Τουρκία να πάρουν πάλι τα πάνω τους, θα νομίσουν οι εθνικιστές στην Τουρκία ότι έχουν πάλι τη δύναμη να ασκήσουν να κάνουν ασκήσεις προβολής ισχύως στην Ανατολική Μεσόγειο και το Αιγαίο και να φτάσουμε πάλι στην ίδια κατάσταση που βρισκόμαστε από τον Μάιο του 2022. Άρα νομίζω ότι δεν πρέπει να αφήσουμε αυτή τη συγκυρία να περάσει, πρέπει να την εκμεταλλευτούμε και να πάρουμε ίσως και εμείς την πρωτοβουλία των κινήσεων. Εγώ θα αναφέρω μια αναφορά που είχε η χθεσινή δήλωση του, η συνέντευξη που έδωσε ο Άντονι Μπλίνκεν στο ΜΕΚΑ, όπου αναφέρει χαρακτηριστικά ότι μην περιμένετε από τις ΗΠΑ να διαμεσολαβήσει. Μιλήστε απευθείας, βέβαια αυτό το λένε εδώ και χρόνια. Και πραγματικά πρέπει να πάρουμε εμείς την πρωτοβουλία. Δεν χρειάζεται να ζητάμε τη μεσολάβηση της γερμανικής κυβέρνησης, της αμερικανικής, για να μιλήσουμε με την απέναντι πλευρά. Δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι. Έχουμε πεντακάθαρες θέσεις, έχουμε το διεθνές δίκαιο με το μέρος μας. Υπάρχουν ζητήματα στα οποία μπορούμε να βρούμε σύγκληση χωρίς να υπάρχει ουσιαστική υποχώρηση των εθνικών μας θέσεων και αυτό πρέπει να το προβάλλουμε. Μάλιστα. Ήδη κάναμε μια πολύ σοβαρή προβολή soft power στην υπόθεση των σεισμών και νομίζω τώρα είναι ευκαιρία να δείξουμε και το υπόλοιπο μέρος της διπλωματικής μας ισχύως. Αυτό το μεγάλο σε εύρος, το μεγάλο εύρος της καταστροφής λόγω των σεισμών στην Τουρκία έχει στραπατσάρει σε έναν βαθμό ή αν θέλετε έχει αγγίξει το image, την εικόνα του Recep Tayyip Erdogan. Τώρα πώς βλέπετε εσείς τις πιθανότητες μη επικράτησης του, γιατί μέχρι τώρα λέγαμε ότι μάλλον θα τα καταφέρει με τον ένα τρόπο, ανεβάζοντας τους τόνους, έχοντας επιλέξει μια συγκεκριμένη ρητορική που θεωρούσε ότι αγγίζει τον μέσο Τούρκο, ένα μέρος της οποίας είναι η επίθεση κατά της Ελλάδος. Τώρα φαίνεται πως η τουρκική κοινή γνώμη μπορεί να μην το καταπίνει αυτό εύκολα. Κοιτάξτε, ο τρόπος που, μάλλον οι κακοδαιμονίες τις οποίες ανέδειξε αυτή η τραγική καταστροφή, νομίζω θα λειτουργήσουν πολύ αρνητικά για την τουρκική κυβέρνηση. Ο τρόπος που έδιναν όλες αυτές τις αμνηστίες από την εφαρμογή των αντισεισμικών κανονισμών και εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι αυτή τη στιγμή ή και εκατομμύρια είναι εκτοπισμένοι που χάσει τα σπίτια τους, είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο σημείο για να μπορέσει να του εξηγήσει ο κύριος Ερντογάν και δεν θα αρκεί νομίζω μόνο η στοχοποίηση των εργολάβων ότι αυτοί φταίνε για όλα. Είναι ένα πολύ δύσκολο σημείο. Από την άλλη, όπως πολύ σωστά είπατε, υπάρχουν πολύ σοβαρά ερίσματα του ΑΚΑΠΕ και του Ερντογάν στην τουρκική κοινωνία, αλλά νομίζω ότι αυτή τη στιγμή έχει χάσει ο κύριος Ερντογάν ένα μέρος της έξωθεν καλής συμπαρτηρίας απέναντι στα λαϊκά στρώματα στα οποία είχε πολύ μεγάλη ισχύ. Δεν έδειξε αυτή η κυβέρνηση ότι προστατεύει τις ζωές των απλών ανθρώπων. Και αυτό θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να το εξηγήσει σε ένα πλατή μέρος της κοινωνίας και να κερδίσει ξανά. Νομίζω ότι οι πιθανότητες του κύριου Ερντογάν να επιτύχει μια εκλογική νίκη έχουν μειωθεί. Δεν έχουν εξαφανιστεί, αλλά έχουν μειωθεί σημαντικά. Αν δεν είναι ο Ερντογάν, ποιος μπορεί να είναι? Και αν αυτός ο ποιος μπορεί να είναι κάτι καλύτερο ή χειρότερο?
Οι τελευταίες ημέρες δείχνουν ότι πιθανόν να παίρνει ένα προβάδισμα ο ηγέτης του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, ο Κιλιτσντάρογλου. Μάλιστα υπήρξε και ένα μήνυμα και από τον φυλακισμένο ηγέτη του Φιλοκουρδικού Κόμματος του ΧΤΠ προς τον Κεμάλ Κιλιτσντάρογλου. Ο Δημητράς. Ναι, ακριβώς. Ο Δημητράς μέσα από τη φυλακή έστειλε ένα μήνυμα προς τον Κιλιτσντάρογλου να ηγηθεί αυτής της καμπάνιας κατά του καθεστώτος Ερντογάν. Θα δούμε όμως και τις ισορροπίες που επικρατούν σε αυτό το περίφημο τραπέζι των 6, όπου τις επόμενες εβδομάδες θα πρέπει να αποφασίσουν και να ανακηρύξουν το ποιος θα είναι ο υποψήφιός τους. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτό που έχει σημασία να καταλάβουμε, ναι μεν, η κεμαλική αντιπολίτευση ήταν η κοιτίδα από την οποία έχουν ξεκινήσει οι αναθεωρητικές, το αναθεωρητικό δόγμα της Τουρκίας απέναντι στην Ελλάδα και σε άλλες δυνάμεις. Όμως, αυτό που έχει, υπάρχει κάποιες δυνάμεις που δημιουργούν κάτι αντίρροπο σε αυτό, το οποίο τι είναι, ότι αυτή η αντιπολίτευση θέλει να φέρει την Τουρκία ξανά στη ρότα της Δύσης. Οι ευρασιανιστές δεν έχουν το πάνω χέρι σε αυτό το συνασπισμό. Άρα έχουμε μία πολύ συγκρατημένη αισιοδοξία ότι αν επικρατήσουν οι φιλοδυτικοί στην αντιπολίτευση, τότε εξ αντανακλάσεως μπορεί να περιμένουμε ότι μπορεί να υπάρχει μια πιο ρεαλιστική αντιμετώπιση και των ελληνοτουρκικών και ευρύτερα και του ζητήματος και ίσως και του κυπριακού. Μιλάμε με τον κύριο Γιάννη Κουτσομίτη, αρθρογράφο, αναλυτή για ευρωπαϊκά και διεθνή θέματα και διευθυντή του Kappa News. Λοιπόν, δεν μπορεί να μην σας ρωτήσω κάτι για τον πόλεμο που μεθαύριο συμπληρώνει έναν χρόνο ζωής, ας το πούμε έτσι. Με ενδιέφερε πάρα πολύ μία έρευνα που δημοσιεύει σήμερα η Guardian, η οποία εκπονήθηκε από το ECFR, από το Συμβούλιο Ασφαλείας, μάλλον το Τμήμα Διεθνών Σχέσεων του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, σχεδόν ένα χρόνο τώρα μετά από τον πόλεμο, και δείχνει ότι εκτός από κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 9 επελέχθησαν για να εκφράσουν τη γνώμη τους. Εκεί πέρα υπάρχει ένα σχετικά ισχυρό μπετόν ως προς το πώς αντιμετωπίζεται ο παράγοντας Μόσχα, αλλά υπάρχουν και άλλες χώρες εκτός του τόξου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ανάμεσα σε αυτές είναι η Κίνα, είναι η Ρωσία, είναι η Ινδία, είναι η Τουρκία και άλλες, που σύμφωνα με πάντοτε με την μεγάλη αυτή μελέτη αποκαλύπτονται εκτός από τις γεωπολιτικές διαφορές όσον αφορά τις αντιλήψεις του πολέμου, δημοκρατίας, αποκαλύπτονται παγκόσμιας ισορροπίας δυνάμεων, τόσο που λέει η εφημερίδα ότι ίσως βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι όπου αναδεικνύεται μια μεταδυτική παγκόσμια τάξη πραγμάτων. Αυτό τι μπορεί να σημαίνει? Κοιτάξτε, αυτός ο πόλεμος ανέδειξε κάποια ρήγματα τα οποία υπάρχουν σε παγκόσμιο επίπεδο ως προς τις αντιλήψεις στις κοινωνίες όλου του κόσμου για το πώς πρέπει να υπάρχει η διαχείριση των δημοσίων θεμάτων, οι γεωπολιτικοί συνασπισμοί, η αντίληψη, το ρήγμα ανάμεσα δημοκρατία και αυταρχισμός. Δυστυχώς, σε πάρα πολλές χώρες παγκοσμίως δεν συμμερίζονται τις αντιλήψεις που έχουμε εμείς στη Δύση γύρω από τα ζητήματα δημοκρατίας και ισονομίας. Αυτό αναδείχθηκε με πολύ έντονο τρόπο τον τελευταίο χρόνο. Το βλέπουμε φυσικά και σε αυτές τις μετρήσεις. Το βλέπουμε στη στάση π.χ. της Ινδίας, που είναι πλέον η μεγαλύτερη χώρα του κόσμου, η οποία τηρεί μια ευμενή ουδετερότητα, ίσως και αγοράζοντας και οπλικά συστήματα από τη Ρωσία. Έχουμε μια επίδειξη ισχύως της Κίνας σε όλο το ευρύτερο πεδίο της Ασίας και φτάνει ακόμα να κάνει κοινά ναυτικά γυμνάσια στη Νότια Αφρική μαζί με την Ρωσία. Άρα δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα όντως για τις αξίες και τις παραδόσεις που έχει Δύση και το πώς αυτά έχουν μεταλαμπευτεί στην υπόλοιπη γη. Από εκεί και πέρα όμως, νομίζω ότι όσο πλησιάζουμε σε μια διαιώνιση του πολέμου, νομίζω ότι η Ρωσία χάνει σε αυτή την ιδεολογική μάχη και αυτή τη μάχη αξιών. Πρόσφατα έγινε την προηγούμενη εβδομάδα η σύνοδος στο Μόναχο της
για την ασφάλεια, και εκεί αναδείχθηκε ακριβώς αυτό το ζήτημα, ότι για να κερδίσουμε αυτόν τον παγκόσμιο αγώνα γύρω από τις αξίες δημοκρατίας, θα πρέπει να βάλουμε μέσα στην αντίληψή μας το πώς θα κερδίσουμε τις κοινωνίες του τρίτου κόσμου. Μιλάνε πλέον για τον παγκόσμιο νότο. Όλοι αυτές οι χώρες της Αφρικής, όπου τα προηγούμενα χρόνια εγκαταλείφθηκαν από τη Δύση και έγιναν πεδία εκμετάλλευσης από την Κίνα και τη Ρωσία, αυτή τη στιγμή πρέπει να κερδιθούν από τη Δύση. Παρομοίως έχουν γίνει ζητήματα και σε χώρες της Ασίας. Άρα είναι ένας παγκόσμιος αγώνας αυτή τη στιγμή για το αν θα κερδίσει οι αξίες της δημοκρατίας ή οι αξίες του αυταρχισμού. Κύριε Κουτσουμίτη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την συνεισφορά σας και σήμερα στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.